Can the beat to go. Ναι, δείχνει. Καλά, αυτή δουλεύει. Πάμε στο σπίτι του Πρόεδρου τώρα. Θα φωνάξουμε να πάμε καμιά βόλτα. Έτσι. Άμα είστε από την τράπεζα το πούλο. Τελείωνε, εγώ είμαι. Έλα ρε. Τι δεν είσαι ντυμένος? Όχι ρε. Τελείω να ντύσου να πάω να βγούμε. Καλά, κάτσε λίγο να πάω να φάω να ντυθώ και μετά, εντάξει. Κομπλέ ρε. Τι λέει? Τι είναι πάλι αυτή η βλακία εδώ, θωμά? Κάμερά μου. Ότι είναι κάμερα το βλέπω. Εδώ μέσα τι δουλειά έχει? Και πού να την πάω? Καλά, καλά. Να σου πω. Για πες. Πάμε Πλουταρχό. Τώρα σοβαρά. Φυσικά πάμε Πλούταρχο ρε. Ξεκόλα. Τρώγε. Για να φύγουμε. Καλά. Άντε, τελέ, πάμε. Πάμε όλα. Πάμε. Σιγά ρε. Τόσο πολύ χαίρεσαι που βγήκες από το σπίτι. Έχει καθρέφτη εδώ, Άντε πάμε. Πάμε. Τι κάνουμε εμείς εδώ? Α, καλά ρε. Τι ήρθαμε εμείς εδώ? Πα! Πόσα έχεις ρε? 2,40 εσύ? 30 λεπτά. Πόσο? 30 λεπτά. Και πού τα βρήκες? Μου τα έδωσε μικρή ρε, θα της τα χρωστάω. Μάλιστα. Κατάλαβα. Μία είναι η λύση. Μαρινόπουλος, φίλε. Εδώ είμαστε. Φαΐ, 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 φαΐ. Φαΐ, φαΐ. Πάμε να φύγουμε, ρε βλάκι. Πάμε. Τι πήρες μαλάκα? Έλα να σου πω. Ω, εσύ.
Είσαι καλός. Θωμά, δωρεάν δείγμα. I'd give my all to have just one more night. Ωραία, άντε να φάμε τώρα. Άιντε να φάμε. Ας καλά, Κάτσε να φτανίσουμε. θες να φάμε μαζί, να του κλείσει κάμερα, τι θες? Θες να στραβάω, συνοχλεί η κάμερα. Θα σε δώσω να σε φάω ένα στα ίσο. Βασικά τώρα κλείστο ρε, κλείστο, τι να το κάνουμε. Κλείστο, Πάμε, ρε. Κάτσε να βγάλει και εμένα φάμε ρε. Ρε βλάκα. Μάψε τα σκουπίδια ρε μαλάκα, μην έχεις πάλι γριά. Άμα έρθει θα τρέξουμε. Σιγά ρε. Τρέχα, είναι πίσω σου, είναι πίσω σου. Τι είναι αυτό? Τι? Λέω το στυλό, τι το θες μαζί σου? Γράφω ποίηματα. Α, ωραία. I be like, βγάζω ρε. Παίρνει την μπάλα ο LeBron James. Χριστό! Θα μας πατήσουνε ρε βλάκα. Αυτή είναι η μέρα μου με τον Χρήστο. Γάμισε το. Πού πάμε? Public. Πάμε public. Α, αυτά είναι. Φτάσαμε. Έλα. Πάσα από εκεί. Στα πουφ. Πάνω. Σε χώρους κατηγραμμένους. Μην παίξεις καμιά μαλακία, ξέρω τον Νίκο. Ξέρω τον Νίκο το διευθυντή. Το δύο μάλλον. Πάμε εδώ. Δεν αποφεύγουμε κανέναν. Εγώ αποφεύγω. Ω φίλε, έχει κόσμο, έχει κόσμο. Πάμε από την άλλη, Δεν θες να είμαστε μόνοι μας. Πάμε εκεί. Όχι, απλά δεν έχει ένα χώρο. Κατάλαβες. Και καλά οι άνθρωποι πάνε στα πουφ για να διαβάζουν, εμείς πάμε και Πάμε να αλλάξουμε. Μην έρθει κανείς και μην πει μάμα μου. Ω, τηλεόραση άλλα ρε φίλε. Δεν θέλω βλακίες. Απλά δεν ενοχλούμε κανένα πελάτη. μην ακουμπάς κανένα. Νομίζω είναι πιασμένα και τα πουφ. Πού πάμε? Πάμε στο πλαιτρία, πάμε να κάνουμε εκεί κάτι καρκλίτσες. Πάμε στο πλαιτρία. Πάμε στο πλαιτρία. Πού πας? Το τραγούδι μου μπήκε. Μπήκε το τραγούδι μου. Αυτό τι είναι? Ωρε φίλε. Φίλε, πάμε να πάρουμε το πουφ. Παπάρι δεν έχει. Μισό. Λες και κλέβουμε τα πουφ. Κλείσει να κάτσουμε λίγο να μιλήσουμε. Βαρέθηκα. Ρε Θωμά τσάκαλε.
4 γκολάκια, ρε τρελέ. Κάτσε να βγει. Κάτσε, δεν φαίνεται σκατά. 4 γκολάκια όλα τέλος πάντων. Μπράβο ρε βλάκα. Ο άλλος παίζει και εγώ κάθομαι και τον βγάζω. Τι ωραία που περνάμε. Καλά σ' ακούς. Πάμε σιγά σιγά το όλετε ρε. Θέλω να κατουρίσω. Χαλάτσι. Ένα γκολάκι. Μέχρι να βάζεις εσύ ένα γκολάκι. Yeah. Όχι ρε, ό,τι να είναι. Λοιπόν, καλά, μέχρι να βάζεις ένα γκολάκι θα κατουρίσω 4 φορές. Έλα το. Αου, ναι. Τεχνολογία. Περιμένω να με ανεβάσει αυτό. Μέχρι το τελευταίο χιλιοστό. White flour. Τι λέω, δόξου, με μισουρέα. Σκολά. Έτσι είναι να μπω μέσα. Ναι. Μπλε. Οχ. Άντε, ρε, τελειώνω. Βάριεμαι ενώ κατουράει. Τελείωνε. Πες μου πώς ήταν, πώς πέρασες. Θέλω, το θέλω όλα, θέλω. Why, mama, you have to buy. Mama, σένα το σπίτι. Μάνα σου. Έλα μαμά. Έλα, ναι, σπίτι είμαι ρε. Σπίτι είμαι. Τι? Θα δώσω τη Μαρία. Τουαλέτα είναι. Θα πω τουαλέτα. Θωμά. Έλα. Ακούς. Λέγε. Λέγε. Πρέπει να είμαι σπίτι ρε. Τι σπίτι. Ναι. Σε 5 λεπτά. Τι λες ρε. Ναι. Με καλά. Σε 5 λεπτά. Μαλάκα. Το σπίτι σου, Ναι. από εδώ μέχρι το σπίτι σου, Ναι. είναι μισή ώρα. Ναι. Η μάνα μου μου είπε σε 5 λεπτά ότι έχει από τη δουλειά. Πρέπει να με βρει σπίτι. Κοιτάξτε τι κάνω. Μαζόμαστε. Πες τη μαλακή για πάμε. Τρέκα, πράσινο, τρέκα. Τρέκα.
Είναι η τη ζωή σου. Θα σου κόψουν τα πόδια. Έπινες μπύρες, Τι έκανε. Τρέχα. Περίμενε. Τι λέει. Όλο στη γωνία της μίξης το βγάζει. Πρώτη μέρα πήρα μια κάμερα. Ωραία, τέλεια. Εντάξει, καλά περάσαμε. Τι καλά πέρασα. Ωραία, Τι, ωραία. Πού πας. Πάνω. Πού το δεις τώρα. Είσαι σοβαρός μάλακα. Λέγε μη σου γαμίσω. Θα σε χτυπήσω στη μύτη. Σου για το γαμίσω. Δεν βρεις Δεν βρίζω απλά. Είναι από τα νεύρα που περάσαμε ωραία τη Ιρανία. Λοιπόν, άντε. Δεν είμαι άνθρωπος που ρίσκουν. Δεν θα με δεις. Γιατί. Έχει φασμακιό. Σοβαρά τώρα. Ναι. Εντάξει, Τι είσαι κοπέλα μου, δεν με δεις. Εντάξει, πειράζει. Sorry που δεν πήγε καλά, ρε. Sorry. Sorry, ρε. Τι sorry, ρε. Σπιραστεί, ωραία. Λέγε, ρε. Καλά, καλά. Bye bye. Surprise, motherfucker. Πες να το σηκώσει. Θωμά είσαι σπίτι, γιατί σε παίρνω και μιλάει. Έλα ρε τρελέ. Έλα, ο Χρήστος είμαι. Σόπα, ρε. Αλλά είσαι. Ναι. Να σου πω κάτι. Την έπεισα. The Oscar goes to... Άντε ρε. Επιτέλους την έπεισα τη μάνα σου. Πότε θα βγούμε. Σήμερα. Οκ. Άντε, γεια. Άντε, γεια. Πάμε να πάρουμε το φυλακιζόμενο. Who let the dogs out? Έω. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Τι λέει. Πάμε. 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 Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθα ότι ο Χρήστος έφυγε από το σπίτι χωρίς να διάτης, όχι μόνο του βάλε υπόθετο, Αλλά μου βάλε και όλες τις πέψεις στον κόλο. Πάμε, πες το. αφού η μάνα του Χρήστου έμαθα ότι... Πολύ αργείς. Ξαναπες το. αφού η μάνα του Χρήστου έμαθα ότι του βάλε τα υπόθετα. Τι λέει, ρε. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθε ότι έχει ο Χρήστος υπόθετα στον κόλο, το ξεγειοθέτησε. Ρε μάνα. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθα ότι ο Χρήστος δραπέτευσε στο σπίτι, όχι μόνο του βάλε υπόθετο. Αλλά του βάλε και όλες τις πέψεις στον κόλο. Εντάξει, δεν το πεις αυτό. Οκ. Άντε πάμε. Πάμε μια καλή, πες το άλλη μια καλά. Αφού η μάνα του Χρήστου... Λες και λες πείμα. Έτσι βάζουν υπόθετα. Δεν μπορώ. Αφού η μάνα του Χρήστου
Αφού το παρέλα υπόθετο, το ξαναπαρέλα και το μεσημέρι. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθε ότι ο Χρήστος έφυγε από το σπίτι. Πολλά Χρήστος πάει. Ναι, ρε. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθε ότι ο Χρήστος έφυγε. Άντε, γεια, πόσα μπλούπερ, μισή ώρα. Ο Χρήστος έμαθε ότι είναι από το σπίτι. Αφού ο Χρήστος έμαθε ότι είναι από το σπίτι. Φτάσαμε. Μαλακία. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθε ότι ο Χρήστος έφυγε από το σπίτι χωρίς να διάτησε. Όχι μόνο του βάλει υπόθετο, αλλά μου βάλε και όλες τις πέψεις στο καλό. Έλα, ξεκόλα. Πάμε άλλη μία. Αφού σου βάλε όλα τα υπόθετα. Αφού η μάνα του Χρήστου έμαθε ότι ο Χρήστος έφυγε από το σπίτι χωρίς το υπόθετο. Χωρίς το υπόθετο, το είπε, έλα να πάρεις και δώσε. Θα μάθεις στο σπίτι. Τρελέ. My life be like, yeah. My life be like.